Πάμε να δούμε τι γίνεται και με τα αθλητικά μας, στην αθλητική ατζέντα της ημέρας. Κοντά μας ο Γιώργος Μιμίκος. Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, Λευτέρη. Και βεβαίως και με ένα εκλεκτό καλεσμένο, τον κύριο Παναγιώτη Αντωνακάκη, τον επικεφαλής του τμήματος του Office, τον Στίβο. Κύριε Αντωνακάκη, καλώς ήρθατε κι εσείς. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχουμε πολλά να πούμε. Δώστε μας λίγα δευτερόλεπτα να δώσουμε μία είδηση με τον Γιώργο όσον αφορά τα play-off και τη Super League, για να δούμε τελικά γιατί υπάρχει πρόγραμμα, υπάρχουν ημερομηνίες και ώρες για το πότε θα διεξαχθούν τουλάχιστον τα δύο πρώτα μάτς των αγωνιστικών. Γιώργο. Λοιπόν, Λευτέρη, βεβαίως. Εξάλλου, να μου επιτρέψετε να πω ότι ο κύριος Αντωνακάκης παρακολουθεί στενά τον ποδοσφαιρικό Όφη. Άλλωστε, η αγάπη του για την ομάδα είναι τέτοια που νομίζω ότι σε όλα τα τμήματα προλάβαινε θα πηγαίνει. Θα πήγαινε και στο Πόλο και οπουδήποτε. Το ξέρω πολύ καλά αυτό. Να ξέρετε ότι εγώ έχω υπογράψει κανονικότατα, όχι όπως η Ξάνθη, τα συμβόλαια της νέας, του νέα ΠΑΕ. Μάλιστα. Όταν ο κύριος Αντύπας είχε φύγει. Είχε παραιτηθεί ο κ. Σεφάκης, σαν αντιπρόεδρος της Επιτροπής, διάκοψα τις διακοπές μου και πήγα και υπόγραψα όλα τα χαρτιά και γίνανε όλα νομότυπα στο παραπέντε. Είστε δίπλα στην ομάδα χρόνια. Μα με τον κύριο Αντωνακάκη μπορούμε να συζητάμε με τις ώρες, γιατί είναι σε πάρα πολλά, σε όλα μέσα και το λέω με την καλή έννοια. Είναι ό,τι πρέπει για τις αθλητικές ιστορίες της εφημερίδας Νέα Κρήτη που επιμελείσαι. Προλόγησες τι θα κάνουμε αύριο. Και με σπάνιες φωτογραφίες να πάρει ο κόσμος αύριο την εφημερίδα με τον γιατρό, αθλητή και νυν παράγοντα. Έχει πάρα πολλές ιδιότητες. Πολλά χρόνια πίσω. Δεν θέλω να πω πόσα τώρα. Αν και αύριο θα αποκαλύψουμε την ηλικία. Νομίζω δεν εύκολο είναι αυτό. Θα πω το άμυκα μου. λοιπόν, να μην ξεφεύγουμε. Αύριο και την Κυριακή δεν έχουμε αγώνες. Είπαμε ότι θα αφήσουμε μια εβδομάδα να περάσει και πάμε στην πρώτη αγωνιστική των play-off. Σάββατο 14 Μαρτίου έχουμε το Άρη Σόφι στο γήπεδο Κλεάνθης Βικελίδης στη Θεσσαλονίκη. Με αυτό το παιχνίδι θα ξεκινήσει η διαδικασία των play-off. Ουσιαστικά γιατί τα υπόλοιπα παιχνίδια της πρώτης αγωνιστικής γίνονται Κυριακή 15 Μαρτίου, 7.30, ΑΕΚ Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Έχουμε και τη δεύτερη αγωνιστική όμως. Βεβαίως. Με το παιχνίδι του Όφη, Κυριακή 22 Μαρτίου με την ΑΕΚ στο γήπεδο Θεόδωρος Βαρδινογιάννης στις 5 και 4. Την ίδια μέρα θα παίξει ο Ολυμπιακός με τον Άρη και την προηγούμενη Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ στο ΆΚΑ. Από ό,τι βλέπουμε, δηλαδή, Λευτέρη βάζει το πρόγραμμα της Super League ένα παιχνίδι παραμονή, μάλλον Σάββατο και δύο Κυριακή. Mm-hmm. Έτσι, γιατί καταλαβαίνεις τηλεοπτικούς λόγους για να καλύπτουν τις μέρες. Πρέπει να σου πω παρεπιπτόντως, γιατί το πάντα το φρέσκο ρεπορτάζ έχει αξία, ότι χθες, όχι για κανέναν άλλο λόγο, για να πάρω ένα πάρα πολύ καλό λεύκομα, το οποίο θα μιλήσουμε σε επόμενη mm-hmm. εκπομπή από τη Super League, το οποίο βγήκε 60 χρόνια πρώτη εθνική. Βρέθηκα στα γραφεία της Super League στο Μαρούσι, μιας και ήμουνα στην Αθήνα. Μπράβο. Αλλά τι θέλω να πω, ότι νόμιζα για λίγο ότι ήμουν έξω από στρατόπεδο ή ότι είχα βρεθεί στον Εύρο. Διότι για να καταλάβω, γιατί δεν είχα ξαναπάει εκεί, ότι είναι τα γραφεία, ναι. Ο οδηγός ταξί μου είπε απλά ότι αφού βλέπετε σχεδόν 2 δημιουργίες αστυνομικούς, εδώ είναι τα γραφεία της Super League. Για μια απλή συνεδρίαση, για να βγουν 5 πράγματα για το πρωτάθλημα, για να κάνουμε στην Ελλάδα αυτό, στο ελληνικό ποδόσφαιρο, χρειάζεται να επιστρατευτεί η μισή αστυνομική δύναμη. Μιλάω με υπερβολή για να καταλάβω κόσμο της Αττικής. Ήταν τουλάχιστον 3 περιπολικά και είδα πάνω από 20 αστυνομικούς έξω από το κτίριο της Super League. Υπό τον φόβο επεισοδίων, βεβαίως. Υπό τον φόβο επεισοδίων. Έτσι. Αλλά αυτό δεν είναι ποδόσφαιρο. Δηλαδή, τι να λέμε πλέον. Έτσι, όταν βλέπεις ότι χρειάζεται τόση αστυνομική δύναμη, όταν υπάρχουν τόσα σοβαρά πράγματα στη χώρα και είναι έξω από το κτίριο της διοργανώτερης αρχής του πρωταθλήματος τέτοια δύναμη της αστυνομίας, νομίζω ότι και πρέπει να είναι, γιατί φοβόμαστε για οτιδήποτε μπορεί να γίνει. Εντάξει, στο ΆΚΑ ήταν, θα μου επιτρέψεις Γιώργο, και στο ΆΚΑ ήταν, αλλά νομίζω υπήρξαν πληροφορίες για περίεργα πράγματα εντός των αποδυτηρίων. Ναι, από παράγοντες. Θέλω να σου πω ότι πλέον έχει στιγματιστεί το ελληνικό ποδόσφαιρο. Κακά τα ψέματα. Το λέω γιατί, ναι, και δυστυχώς δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα τα play-off. Ας δούμε τι θα γίνει εκεί. Λοιπόν, να πάμε στον κύριο Αντωνακάκη. Βέβαια, να πάμε αμέσως στον κύριο Αντωνακάκη. Ο πρώτος λόγος που τον καλέσαμε είναι ότι το τμήμα Στίβου του Όφη συνεχίζει να έχει επιτυχίες. Ακόμα και με ανανέωση, ακόμα και με νέα δεδομένα, βρεθήκατε στο ΣΕΦ, στο κλειστό, στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κλειστού Στίβου και ήρθε η επιτυχία η μεγάλη από την σκηταροδρομία 4x400, ασημένη δεύτερη μετάλλιο. Θέση, δεύτερη θέση στην Ελλάδα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Ο κλειστός δεν μας απασχολεί, γιατί δεν έχουμε κλειστό. Άρα δεν μπορούμε να προετοιμαστούμε για κλειστό. Οι συνθήκες στην Ελλάδα και στην Κρήτη έχουν αλλάξει.
Δεν είναι ο παλιά που λέγαμε πέντε μέρες χειμώνα. Είδατε φέτος πώς πήγε ο χειμώνας. Που σημαίνει ότι τα παιδιά δεν μπορούν να προετοιμαστούν. Είχαμε λοιπόν τρεις φοιτητές, πήραμε και ένα, τον τρίτο πρωταθλητή των παιδών, ένα παιδί με πολύ ταλέντο, το Τζατζαράκι, το στείλαμε πάνω και αγωνίστηκε και πήραμε τη δεύτερη θέση. Και αυτή η Ιταλία θα έχει πολλές προοπτικές, γιατί ήταν όλοι έφηβοι και νέοι. Που σημαίνει ότι θα είναι στην κατηγορία εφήβων, στον νέο, στον ανδρών. Υπάρχει προοπτική στο τμήμα, δουλεύουμε με τα δικά μας παιδιά, δεν στηριζόμαστε στις μεταγραφές και πιστεύω ότι οι νέες επιτυχίες θα έρθουν σύντομα. Όπως ήρθαν στον Ανώμαλο, που για πρώτη φορά στείλαμε αποστολή μετά από πολλά χρόνια από την εποχή μου, που ο Όφη ήταν παντοδύναμος επί Δραμουντάνη Γιώργου στη συναντοχή. Είχαμε 15 χρόνια να δούμε αθλητή μας να πάει από τα 400 και πάνω. Τώρα έχουμε πέρυσι τρεις πανελλαιονίκες κοριτσάκια στις κατηγορίες. Θα βγάλουμε σιγά σιγά και αντοχή, γιατί τα πρόσωπα κάνουν τα πράγματα. Όχι τα πράγματα, τα πρόσωπα. Πραγματικά. Αλλά νομίζω ότι θέσατε ένα θέμα. Είπατε στην αρχή της απάντησής σας. Υποδομές. Ναι. Και υπάρχει μια μελέτη από εσάς. Ναι. Για να μπορεί να γίνει και σε επίπεδο κλειστού στίβου κάτι παραπάνω στην Κρήτη. Ζητούμενων χρόνων, ετών, αν δεν απατώ με μέρους σας. Εδώ μιλάω τώρα για τη δημιουργία ενός κλειστού προπονητηρίου. Εδώ τώρα μιλάω σαν μέλος της διοίκησης του κεντρικού ΣΕΓΑΣ. Κάποιοι μας βγάλανε και υποψήφιους πρόεδρους, αλλά δεν υπήρχε τέτοιο θέμα. Τα προλαβαίνει όλα. Στο ΣΕΓΑΣ. Ναι, είναι πλέον επιτακτική ανάγκη. Ένα προπονητήριο κλειστού στίβου, το οποίο δεν θα είναι μόνο για το στίβο. Σας λέω ένα παράδειγμα. Πάει Όφη, πάει Εργοτέλης, χαλάει ο καιρός, δεν βρίσκουν πού θα κάνουν προπόνηση. Πάνε σε αυτό το κλειστό, έχει μια ευθεία 100 μέτρων, κάνουν την ταχυδύναμή τους, κάνουν τα πάντα. Δεν είναι μόνο. Αθλητισμός και γυναίκα, προγράμματα που μπορεί να βγουν το πρωί, που οι αθλητές πηγαίνουν στα σχολεία και δεν μπορούν να γυμναστούν. Ακαδημίες που για ένα μήνα, δύο χάνονται όλα τα παιδιά, σταματάνε. Μπορούν να στεγαστούν σε μια ώρα, να υπάρξει ένα πρόγραμμα. Δεν υπάρχει αίθουσα κλειστού στίβου για προπόνηση. Υπάρχει μία μόνο στην Ιεράπετρα και αυτό κάνουμε κάθε χρόνο δύο ημερίδες εκεί. Οι οποίες όμως είναι και εγκατελειμμένες, αλλά και η Ιεράπετρα είναι και μακριά. Να πάει τώρα από τα Χανιά στην Ιεράπετρα, ενώ από τα Χανιά στο Ηράκλειο έρχονται εύκολα. Να κάνουν δύο-τρεις ημερίδες, να τεσταριστούμε τα παιδιά. Υπάρχει επιτακτική ανάγκη. Δεν είναι ανάγκη απλή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα και είναι σημαντικό που το θέτουμε και στην εκπομπή. Δεν υπάρχουν σε άλλες πόλεις της χώρας. Σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν. Υπάρχουν. Στη Θεσσαλονίκη υπάρχει, ναι, κάτω από το Παλέντε Σπορ, υπάρχει στο Καφτατζόγλιο και υπάρχει και μια μεγάλη αίθουσα στους Αμπελόκηπους. Σε όλα τα μεγάλα στάδια που γίνονται πανελλήνια πρωταθλήματα, όπως Τρίκαλα, όπως Σέρες, όπως. Όλες οι μεγάλες πόλεις έχουν κλειστό προπονητήριο, συνήθως κάτω από τις κερκίδες του γηπέδου τους. Τι σας λένε όταν απευθύνετε κάθε φορά το δικό σας αίτημα? Οικονομική κρίση. Οικονομική κρίση. Είναι εύκολη. Αλλού δεν είχαν οικονομική κρίση στις υπόλοιπες πόλεις της χώρας. Εγώ πιστεύω ότι είναι θέμα προγραμματισμού. Δεν έχει μπει ποτέ στις επιλογές και αυτό συνέβη επειδή ο καιρός ήταν σύμμαχός μας. Πλέον αυτό δεν γίνεται. Το διαπιστώσατε τα τελευταία 2-3 χρόνια όλοι, ότι δεν μπορεί το χειμώνα κάθε μέρα βρέχει, κάθε μέρα κάνει. Παλιά δεν τα είχαμε αυτά. Είχαμε 15 μέρες χειμώνα, τελειώναμε. Τώρα τα βλέπετε ότι τα έχουμε. Δεν μπορεί λοιπόν να κάνει το πρώτο. Το πιο πρόσφατο αίτημα πότε ήταν? Πάντα υπήρχαν αιτήματα. Το πρόβλημα ήταν δεν υπάρχει χώρο. Για να συνεργαστεί ένα αξιοπρεπή τέτοιο χώρο, θέλει δύο στρέμματα κάλυψη. Δηλαδή, μάλιστα, θέλουμε ένα χώρο 100, μπαίνουμε σε λεπτομέρειες, αλλά εκεί είναι ουσία, 100 επί 20. Με αυτό καλύπτουμε όλα τα γονίσματα της προετοιμασίας, δηλαδή 60, 80, μήκος, τριπλούν, ύψος, επί κοντό. Τα καλύπτουμε όλα αυτά, υπό προϋποθέσεις και σφαίρα. Μάλιστα. Αυτά θα είναι όμως η βασική προετοιμασία όλων των αθλητών για το μέλλον της. Την καλή σωστή προετοιμασία. Και τονίζω όχι μόνο του στίβου. Να κάνουμε ένα γκέτο στίβου. Αυτό μπορεί να πάρει άδεια μια ομάδα ποδοσφαίρου να κάνει την προπόνησή της. Mm-hmm. Όταν ο καιρός είναι επί 10 μέρες χάλια. Αυτό υπάρχει λοιπόν το πρόβλημα του χώρου.
Εκεί κολούσαμε. Πρόσφατα, σε κάποιες επαφές με τον κύριο Βαρδαβά και τον Δήμαρχο, ναι, και τον Δήμαρχο, μας είπαν ότι εκεί στον Άι Γιάννη έχουν αποδεσμευτεί 14 στρέμματα, κάποιες λεπτομέρειες μένουν ακόμα, εκεί που πρόσφατα ανακοινώθηκε και το κολυμβητήριο, τα οποία πήρε τα επισκέφτηκα, είναι ένας καλός χώρος, μας καλύπτει και είναι και ένα πολύ σημαντικό. Εμείς λέμε, εντάξει, όλοι θέλουμε να είμαστε δίπλα στο σπίτι μας, που το σπίτι μας είναι η Χανιόπορτα και το Παγκρίτιο. Αλλά πρέπει να σκεφτούμε το Ηράκλειο, είναι Ηράκλειο και δεν θα πούμε μόνο από μια μεριά, θα πούμε και από την άλλη. Σωστά. Η περιοχή του Άι Γιάννη, Πατέλες και όλα αυτά, δεν έχει τίποτα αθλητικό χώρο. Κανένα αθλητικό χώρο. Άρα θα αναπτύξει, ανεπτυχθεί ισομερώς το Ηράκλειο. Είναι καλή περιοχή, είναι σε μια απόσταση λογική, γιατί εντάξει, μπορεί να πηγαίνει στο Σκαλάνι. Θα πάει το παιδάκι της Ακαδημίας ο γονιός τον πηγαίνει στο Σκαλάνι. Όπως ακόμα και το Βαρνιεργιάνιο στο του ΟΦ. Είναι αρκετά μακριά. Αυτό είναι στα 3 χιλιόμετρα σε μια λογική απόσταση. Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε τον Άγιο Ιωάννη μακρινό. Δεν μπορούμε να το πούμε. Ήταν... Και εμένα, σαν Ηρακλειώτη, και άσχετα τι μας συμφέρει, θα αναπτύξει όλη την περιοχή που από ό,τι μαθαίνω έχει και ένα ενεργό πολιτιστικό σύλλογο. Είναι άτομα που ασχολούνται πολύ εκεί και θέλουν να αναπτυχθεί το Ηράκλειο. Και το Ηράκλειο είναι και από εκεί. Την γνωστού, Λεφόρο Κνωστού και μετά. Είναι ένα Ηράκλειο ζωντανό, οικονομικά εύρωστο θα έλεγα και χωρίς καμία αθλητική δομή. Σωστά. Πάντως έτσι και το τέλος, να μην ξεχάσω να ρωτήσω, περίπου λιγότερο από μήνας έμεινε για το Run Greece, έτσι και φέτος. Ναι. Εμείς προχωράμε. Θα κάνουμε ένα καλό Run Greece, αλλά δεν ξέρουμε τις εξελίξεις. Εμείς προχωράμε σαν να γίνει. Είναι και αυτό. Έχουμε είναι και αυτό. Εμείς προχωράμε σαν να γίνει. Ακυρώθηκαν καρναβάλια. Ίσως να κινδυνεύει γι' αυτό. Κορονοϊού θέλοντος, εμείς θα είμαστε έτοιμοι 5 Απριλίου να δώσουμε το παρόν στο μεγαλύτερο περιφερειακό αγώνα της χώρας μας. Μάλιστα. Και να πούμε, Λευτέρη, είδηση και αυτή επί του πιεστηρίου, ότι λόγω των κρουσμάτων στην Πελοπόννησο, στην Αχαΐα και την Ηλία, αναβλήθηκε και δεν ξέρουμε και το πότε θα γίνει το αυριανό παιχνίδι Προμηθέας Πατρών Ρέθυμνο, το οποίο ήταν να γίνει βεβαίως στην Πάτρα. Στην Πάτρα ουσιαστικά δεν λειτουργεί τίποτα αυτή τη στιγμή. Ναι, ούτε οι προπονήσεις του Προμηθέα έγιναν σήμερα. Καλά κάνεις και το επισημαίνεις. Γιώργο, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Όπως επίσης θέλω να σε ευχαριστήσω και εσάς, κύριε. Αν έχουμε 10 δευτερόλεπτα, θέλω να τονίσω. Πολύ, πολύ, πολύ σύντομα. Ναι, πολύ σύντομα. Ότι ήδη προχωράει μια προμελέτη για το κλειστό. Ωραία. Έχει ολοκληρωθεί μέσω και της Ομοσπονδίας κλπ. Τη στιγμή που ο χώρος υπάρξει, πιστεύω ότι με την συνέργεια του Υπουργού μας, του κ. Αβγενάκη και του Περιφερειάρχη μας και τη συνδρομή Μάλιστα. του Δήμου, αυτό το μεγάλο έργο, το οποίο δεν έχει κόστος μεγάλο, ας το ελπίσουμε. Θα πρέπει να γίνει. Προς όφελος του Στίβου. Και ευχαριστώ που με την ευκαιρία το προωθούμε. Κύριε Αντωνακάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Γιώργο, σας ευχαριστώ και πάλι. Να είσαι καλά. Όπως επίσης θέλω να ευχαριστήσω και όλους εσάς που μείνατε εδώ μαζί μας, στη δική μας παρέα, στο απογευματινό μαγκαζίνο της Κρήτη TV. Μην ξεχνάτε, ακολουθεί η δημοφιλή σειρά Μπρούσκο και έπεται βεβαίως κεντρικό δελτίο ειδήσεων με την Κατερίνα Σαλαπάτα στις 8.30. Μην αλλάξετε συχνότητα. Εμείς θα τα πούμε τη Δευτέρα. Καλό Σαββατοκύριακο να έχετε και μην ξεχνάτε να χαμογελάτε. Γεια σας.